Κυρίες και κύριοι, φίλες και φίλοι, καλησπέρα. Απόψε είναι 5η, 14 Μαρτίου του 2024, δηλαδή τρίτος μήνας, 14 του μηνός. Τι σημαίνει αυτό? 3,14 που είναι η μαθηματική σταθερά, δηλαδή ο λόγος της περιφέρειας προς τη διάμετρο του κύκλου. Έχουν υποθεί πολλά για το πι. Εν πάση περιπτώσει, αποφάσισαν οι Αμερικανοί, τώρα νομίζω ότι έχει γίνει δεκτό, ότι σήμερα είναι η μέρα των μαθηματικών. Γιορτάζουν οι μαθηματικοί, λοιπόν, τα μαθηματικά μυαλά. Καλά είναι τα μαθηματικά. Θυμάμαι στις ασκήσεις που κάναμε στην Ευελπίδων, είτε στη διαφορική γεωμετρία, είτε στη μηχανική, που είχε κάτι μακρινάρια που ένιωθα ότι κάνουμε γυμναστική στο μυαλό για να λύσουμε αυτές τις ασκήσεις. Άρα τα μαθηματικά να μην τα φοβόμαστε, και δεν υπάρχουν καλοί και κακοί στα μαθηματικά. Αν καθίσεις και εργαστείς πάνω στα μαθηματικά, όλα τα μυαλά μπορεί να αργήσουν λίγο, αλλά αρχίζουν σιγά σιγά και τα κατανοούν και βοηθούν τη σκέψη, την οργάνωση της σκέψης, τον τρόπο που λειτουργεί το μυαλό και ο εγκέφαλος ενός ανθρώπου, το βοηθούν τα μαθηματικά. Να μην τα φοβόμαστε. Χρόνια πολλά στους μαθηματικούς, λοιπόν. Πάμε να δούμε λίγο τα σχόλια. Υπάρχουν εκατοντάδες σχόλια και του κυρίου Αϊφαντή και στη δικιά μου ανάρτηση για την διακήρυξη. Ο κύριος Σωτήρης Χαρτόσιας. Αγαπητέ κύριε Καλυτερίδη, σας χαιρετώ. Κάθε πρωί σας παρακολουθώ, είναι πολύ ενδιαφέρον. Άκουσα σήμερα τη διακήρυξη με την οποία συμφωνώ, εγκρίνω και προσυπογράφω. Σας άκουσα σε πολλές εκπομπές να θίγετε το σάπιο πολιτικό σύστημα και συμφωνώ. Μήπως θα έπρεπε στη διακήρυξη να προσθεθούν και συνταγματικές αλλαγές? Οι δημοκρατίες χαρακτηρίζονται από τρεις βασικές ανεξάρτητες εξουσίες: νομοθετική, η Βουλή των Αντιπροσώπων του Λαού, η θέληση του λαού δηλαδή, η εκτελεστική, όπου καλείται να εκτελέσει την Βουλή του Λαού και του Συντάγματος, να υλοποιήσει, και η νομοθετική και η δικαστική για τον έλεγχο της σωστής εφαρμογής των νόμων. Εδώ, όποιο κόμμα έχει πλειοψηφία στη Βουλή, ορίζει και η κυβέρνηση. Η κυβέρνηση στη συνέχεια ορίζει δικαστές, με αποτέλεσμα να έχουμε μια κομματική δικτατορία, όπου το κυβερνών κόμμα κάνει ό,τι θέλει, ό,τι το πουν να κάνει. Για να μην κατηγορώ, πρότασή μου είναι καθιέρωση απλής αναλογικής και του απλής, που πιο απλή να μην υπάρχει, χωρίς ναι μεν αλλά. Αλλαγή του πολιτεύματος από προεδρευόμενη σε προεδρική δημοκρατία, με άμεση εκλογή του Πρωθυπουργού Προέδρου άμεσα από το λαό. Αυτές είναι οι σκέψεις μου. Ευχαριστώ. Λοιπόν, Σωτήρη, εμείς δεν κάναμε κόμμα, δεν έγινε κόμμα εδώ. Έγινε μια επιτροπή για τα εθνικά θέματα, για την εθνική κυριαρχία, την προστασία και την Κύπρο. Άρα, εντάξει, σωστά είναι αυτά που λες. Αν εξελιχθεί σε κόμμα, πιστεύω ότι όλα αυτά θα ληφθούν υπόψη. Αλλά τώρα είναι μια παρέμβαση για θέματα που αφορούν την προστασία της εθνικής κυριαρχίας και την Κύπρο. Πάμε να δούμε παρακάτω. Λόλος Δροσινός. Κατά τη γνώμη του κυρίου Καλυτερίδη και των υπολείπων, η εθνική κυριαρχία δεν έχει τρωθεί ανεπαρόρθωτα με τα μνημόνια που έχουν υπογραφεί, ερωτά. Η Βουλή δεν μπορεί να νομοθετήσει χωρίς τη σύμφωνη γνώμη. Ποιος το λέει αυτό? Άμα διάβαζες καλά την διακήρυξη, τι λέει η διακήρυξη? Η Ελλάδα να προχωρήσει θεωρεί ότι οι δανειστές με το εξωτερικό χρέος καθηγεμονεύουν την Ελλάδα, να γίνει η εκμετάλλευση των αποθεμάτων, το λέει η διακήρυξη, ταχεία αποπληρωμή των δανειστών για να απελευθερωθεί η Ελλάδα. Πολλά από τα σχόλια γίνονται από ανθρώπους που δεν έχουν δώσει προσοχή και είναι άσχετα, έτσι. Δηλαδή είναι αντίθετα με την διακήρυξη. Κάποιος άλλος user τάδε που δεν... Σάβα, έτσι όπως το διαβάζω, είναι σαν να λες πάντε με Ρωσία, γιατί αυτοί δεν θέλουν συμφέροντα. Άλλος από εδώ. Έτσι μάθανε με τα βατζίδες οι Έλληνες. Δηλαδή, αν είσαι επιφυλακτικός για τον τρόπο με τον οποίο συμπεριφέρονται στην Ελλάδα οι Δυτικοί, τότε λέει να πας στη Ρωσία. Όχι, δεν πάμε πουθενά. Να είμαστε ένα κανονικό κράτος, να είμαστε αυτοκυριαρχοί στην Ελλάδα και στην Κύπρο, και από εκεί και μετά να διαμορφώνουμε τις σχέσεις μας και με το ΝΑΤΟ και με την Ευρωπαϊκή Ένωση. Δεν λέμε να φύγουμε από το ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Ένωση, να την διαμορφώνουμε ως κανονικά κράτη και όχι ως μπανανίες. Πού τα είδες στις Ρωσίες? Αλλά αυτό είναι η νοοτροπία που έχει φωλιάσει στο μυαλό των ανθρώπων. Αφού είναι εκεί, θα είναι κάποιον που θέλετε να έχετε τα βατζή. Όχι.
χωρίς νταβατζίδες. Άλλος λέει, γιατί δεν λέτε να ενώσουμε την υφαλοκρηπίδα της Ελλάδας με την Κύπρο? Το λέμε, απλά δεν το άκουσες εσύ. Αλλά άμα ξεκινήσαμε έτσι, ο καθένας να λέει το μακρύ του και το κοντό του, ξέρετε τι θα κάνουν αυτοί που υπέγραψαν? Θα πούνε, παιδιά, δεν το κλείνουμε το πράγμα όπως είναι, να πάμε κι εμείς να κάνουμε ό,τι κάνουν όλοι οι άλλοι. Εντάξει, λίγο συμπεριφερθείτε με υπευθυνότητα σε κάτι καινούριο που ξεκίνησε. Σήμερα ο κύριος Μητσοτάκης με τον κύριο Καπουτσίδη, κάπου ήταν σε μια εκδήλωση, είπε, διαρωτήθηκε αν η πολιτεία πρέπει να νομοθετεί για τους λίγους ή για τους πολλούς. Η πολιτεία πρέπει να νομοθετεί για όλους. Ο κίνδυνος είναι η τυραννία της πλειοψηφίας. Γι' αυτό και τα ανθρώπινα δικαιώματα δεν μπαίνουν σε δημοψηφισματικές πολιτικές. Προσέξτε πώς πάνε να περάσουν τις αθλιότητες που τους υποβάλλουν την ατζέντα των ξένων, λέει δικαιώματα. Γιατί πρέπει να κάνεις ειδική νομοθεσία για τα δικαιώματα? Τα δικαιώματα καθορίζονται από ό,τι ξέρω από τον καταστατικό χάρτη των ανθρωπίνων δικαιωμάτων του ΟΗΕ και από εκεί και μετά η κάθε χώρα πρέπει να τα σέβεται. Πού τα είδατε όλα αυτά? Ποια τυραννία της πλειοψηφίας και βασπερνέστε και δημοκράτες? Εσείς είστε δημοκράτες οι οποίοι δεν λαμβάνετε υπόψη τη βούληση του ελληνικού λαού? Και διάβασα, δεν ξέρω αν είναι αλήθεια, ότι αυτή η κυρία που έκανε αυτή την αφίσα στην Θεσσαλονίκη, για την οποία έγινε λόγος, πήρε, λέει, από το Υπουργείο Πολιτισμού 1,3 εκατομμύρια ευρώ επιδότηση. Γιατί? Για να προσβάλλει το δημόσιο αίσθημα? Όταν τα λέμε μετά νομίζετε ότι υπερβάλλουμε. Καθόλου υπερβολή. Όλα αυτά είναι μεθοδευμένα. Να κτυπήσουν τις αρχές της ελληνικής κοινωνίας. Το ξαναλέω, δεν είμαστε μουσείο να μείνουμε όπως ήταν οι προπάποι μας με τις ίδιες αρχές. Εξελίσσεται ο κόσμος, να εξελιχθούμε κι εμείς. Άρα να εξελιχθούμε μέσα μια απολογική κοινωνικής διαβούλευσης της κοινωνίας, συζήτησης και συνένεσης. Όχι επιβεβλημένα πράγματα από ομάδες, από περίεργες ομάδες στο εξωτερικό και στο εσωτερικό ατόμων που πολλοί από αυτούς έχουν ανάγκη και ψυχολογικής και ψυχιατρικής στήριξης, έτσι. Δεν μπορούν να επιβάλλουν αυτοί αυτά που θέλουν στην ελληνική κοινωνία. Και μια καινούργια είδηση, σε τελική ευθεία για την υπογραφή 35 ετούς σύμβασης παραχώρησης της Εγνατίας Οδού, η οποία θα προσφέρει στο Δημόσιο Ταμείο έσοδα περί τα 1,35 δις ευρώ. Βρίσκονται η παραχωρησιούχος κοινοπραξία ΓΕΚ Τέρνα και Αιγής Projects, ΓΕΚ Τέρνα 75%, Αιγής Project 25% και οι αρμόδιοι φορείς. Λέει, αρχίζει 5 Μαρτίου του 2024 το συμβόλαιο, η παραχώρηση, και τελειώνει το 2061, όταν οι περισσότεροι θα έχουμε μπαζωθεί εμείς. 2,5 εκατομμύρια ευρώ έχει αυτή η εταιρεία που ξεκινάει για να πάρει ένα έργο που κόστησε στην Ελλάδα πάνω από δισεκατομμύριο. Είναι ο μεγαλύτερος αυτοκινητόδρομος στην Ευρώπη, νομίζω, συνεχής. Λοιπόν, τώρα λέει, υπάρχουν διάφορα, προσέξτε τώρα, βάσει των όρων του διαγωνισμού που έχει προηγηθεί για την παραχώρηση, τα διόδια θα αυξηθούν σε πρώτη φάση από 3 λεπτά σήμερα σε 4 λεπτά του ευρώ ανά χιλιόμετρο, ενώ, λέει, στους υπόλοιπους αυτοκινητοδρόμους η χρέωση είναι 6,7 λεπτά ανά χιλιόμετρο. Δηλαδή, από 3 σε 4 είναι περίπου 25% αύξηση. Δεν το λέει 25% αύξηση, το λέει από 3 σε 4, ποιος θα κάτσει τώρα να κάνει συνδυασμό? Μας κοροϊδεύουν δηλαδή. Και πρόσεξε με, τα διόδια της Εγνατίας θα αυξηθούν δεύτερη φορά έπειτα από την υπογραφή από τα 4 σε 5 λεπτά ανά χιλιόμετρο. Άλλο ένα 20% στο κεφάλι, αφού ο παραχωρησιούχος εκτελέσει ορισμένα έργα. Τι σημαίνει αυτό? Ότι εγώ είμαι υπέρ της συνεργασίας του δημοσίου με το ιδιωτικό κεφάλαιο, αλλά να υπάρχει και μια λογική. Μην πουλήσουμε την Ελλάδα σε 2 εταιρείες. Η Ελλάδα θα είναι μετά εχμάλωτη, γιατί νομίζω η ίδια εταιρεία πήρε και την Εγνατία, την Αττική Οδό, νομίζω ότι πήρε και μια άλλη, αυτό που πάει στη Θεσσαλονίκη, ή και άλλη που πάει στα Γιάννενα. Τι γίνεται, ιδιωτικοποιούμε την Ελλάδα εδώ?
Λοιπόν, πάμε τώρα στα ελληνοτουρκικά. Πραγματικά υπάρχει, τι να σας πω, τουλάχιστον εγώ προβληματίζομαι, πώς είναι δυνατόν να μαθαίνουμε, όχι από διαρροές, από επίσημες ανακοινώσεις της τουρκικής πλευράς, τι συζητιέται, τι συζητήθηκε, τι θα συζητηθεί με την ελληνική πλευρά. Η ελληνική πλευρά μούγκα. Αυτό ξέρετε τι είναι απόδειξη ενοχής. Μα αφού ξέρετε ότι άλλοι θα τα πούν, γιατί δεν τα λέτε κι εσείς? Δηλαδή δεν σέβεστε ούτε τον εαυτό σας, δεν σέβεστε ούτε και τις θέσεις και τα υπουργεία στα οποία υπηρετείτε. Να μαθαίνουμε από τους Τούρκους δηλαδή τι συζητήσατε. Και προσέξτε, όχι από δημοσιεύματα, από επίσημες ανακοινώσεις. Το οποίο αν είναι ψέματα έπρεπε να βγει διάψευση. Λοιπόν, ο Γκουλέρ δήλωσε, την διάβασα τη δήλωση, τη μετέφρασα. Οι τουρκικές ενόπλες δυνάμεις που έχουν εξοπλιστεί με εγχώρια και εθνικά οπλικά συστήματα που κατασκευάστηκαν στην Τουρκία από την εγχώρια βιομηχανία, εκτελούν με επιτυχία τα καθήκοντα της υπεράσπισης των συνόρων μέχρι και την καταπολέμηση της τρομοκρατίας, την υπεράσπιση των δικαιωμάτων και συμφερόντων της Τουρκίας στη γαλάζια πατρίδα και στην πατρίδα των εθέρων μέχρι και την εκτέλεση ασκήσεων, είπε ο Γκουλέρ. Προσέξτε τι είπε ο Υπουργός Άμυνας, γιατί στη συνέχεια θα ακούσετε και κάτι άλλο. Το εθνικό και εγχώριο μαχητικό ΚΑΝ, το αεροσκάφος που έκαναν, λέει ότι δεν έχει σημασία, ότι θα είμαστε από τις λίγες ώρες που κατασκευάζουμε αεροσκάφος πέμπτης γενιάς. Κάν το πρώτο και μετά να τα λες. Ελάτε τώρα να δούμε, άρα τι μας λέει αυτός? Γαλάζια πατρίδα και πατρίδα των εθέρων. Δηλαδή δεν λογαριάζουν το 6-10 της Ελλάδας. Το ονόμασαν πατρίδα των εθέρων. Την περιοχή της γαλάζιας πατρίδας, όλον τον εναέριο χώρο, τον ονόμασαν πατρίδα των εθέρων. Προσέξτε τώρα. Ο εκπρόσωπος του Υπουργείου Εξωτερικών χθες της Τουρκίας, ο Önzü Keseli, αναφερόμενος στην επίσκεψη της Ελληνίδας Υφυπουργού Εξωτερικών στην Τουρκία, της κυρίας Αλεξάνδρας Παπαδοπούλου, γνωστής και μη εξαιρεταίας, ξέρει ο Τσίπρας για αυτήν, την έστειλε στην Ουρουγουάη και την είχε για απόλυση και μετά την έσωσαν τα κυκλώματα, ξέρει την ιστορία της και οφείλει κάποια στιγμή να την πει, το οφείλει στον ελληνικό λαό, γιατί έχει πάρει και ντοκουμέντα για τη δράση της. Επαναλαμβάνω, ντοκουμέντα έχει πάρει για τη δράση της στα χέρια του. Λέει λοιπόν ότι αναφερόμενος στην επίσκεψη της κυρίας Παπαδοπούλου και στη συνάντησή της με τον Μπουράκ Ακτσαπάρ και στην επίσκεψη Μητσοτάκη το Μάιο στην Άγκυρα. Συζητήθηκαν θέματα όπως ο προγραμματισμός επαφών και επισκέψεων υψηλού επίπεδου, θέματα Αιγαίου, η κατάσταση των μειονοτήτων, οι προξενικές αρχές, η κατάσταση των μειονοτήτων. Ποια μειονοτήτων? Τι κατάσταση δηλαδή? Τους εξόντωσαν τους Έλληνες, άρα για τους μουσουλμάνους της Θράκης. Οι προξενικές σχέσεις, η παράτυπη μετανάστευση που μας στέλνει η Τουρκία στην Ελλάδα και η συνεργασία για την καταπολέμηση της τρομοκρατίας, μας βάζουν δηλαδή να κάνουμε τους Χαφιέδες και τους Πιούνους τους Κούρδους, η αμοιβαία προστασία πολιτισμικής κληρονομιάς, άκουσον αυτοί που μετέτρεψαν την Αγία Σοφιά και τον ναό της Αγίας Ειρήνης σε τζαμί, μας μιλούν για προστασία πολιτιστικής κληρονομιάς. Και η συνεργασία στις διεθνείς υποψηφιότητες των δύο χωρών. Μας βάζουν να τους υποστηρίζουμε για να ξεπλένονται περισσότερο, πλυντήριο η Ελλάδα. Να ξεπλένεται η βάρβαρη και εγκληματική Τουρκία, η γενοκτόνος Τουρκία. Προσέξτε το τώρα. Τονίστηκε στην ελληνική πλευρά ότι πρέπει να αποφεύγονται δηλώσεις και ενέργειες που θα μπορούσαν να δημιουργήσουν ένταση σε συμφωνία με τη διακήρυξη των Αθηνών για τις φιλικές σχέσεις και την καλή γειτονία που υπέγραψαν οι ηγέτες των δύο χωρών στη διάρκεια του Ανωτάτου Συμβουλίου Συνεργασίας που πραγματοποιήθηκε στην Αθήνα το Δεκέμβριο, είπε ο Κετσελή. Δηλαδή, τη στιγμή που έχουμε δήλωση του Γκουλέρ, του Υπουργού Άμυνας, και λέει εμείς θα προστατεύουμε τα συμφέροντά μας στη γαλάζια πατρίδα και στους πατρίδα των εθέρων, την ίδια στιγμή μας ζητάνε από μας να μην κάνουμε δηλώσεις που θα είναι αντίθετες με το... Άρα τι σημαίνει αυτό? Επειδή δεν βάλαμε πλαίσιο σε αυτά που υπογράψαμε αφελώς, δεν πω τίποτα άλλο εδώ,
θεωρείται κανονικό και φυσιολογικό να επικαλείται τη γαλάζια πατρίδα, με την οποία διχοτομείται το Αιγαίο, ο Τούρκος, και ζητάει από εμάς να μην κάνουμε δηλώσεις που έρχονται σε αντίθεση με το μνημόνιο. Τι καταλαβαίνετε εσείς? Πέστε μου τι καταλαβαίνετε. Να σας πω κάτι. Αν ασχολείσαι με τα ελληνοτουρκικά ή τέλος πάντων με αυτό που αποκαλείται ελληνική εξωτερική πολιτική, πρέπει να έχεις και ιατρική υποστήριξη και φαρμακευτική. Δεν γίνεται αλλιώς πραγματικά. Χάνεις το μυαλό σου πραγματικά. Πάμε να δούμε τώρα τα άλλα. Εβδομαδιαία ενημέρωση αμυντικών συντακτών από τον εκπρόσωπο του Τουρκικού Υπουργείου Άμυνας Ζεκί Άκτουρκ, ο οποίος αναφέρθηκε στην επίσκεψη της τουρκικής αντιπροσωπείας που θα έρθει εδώ στην Αθήνα στις 22 Απριλίου για να συζητηθούν μεταξύ των Υπουργείων Άμυνας της Ελλάδος και της Τουρκίας τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Προσέξτε. Πρώτο μέτρο οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Άρση του κάζους μπέλι. Εδώ γιατί σας είπα, πρέπει να παίρνεις φάρμακα, να μην σου ανεβαίνει η πίεση, μην πάθεις και καμιά εμβολή, ξέρω εγώ πώς τα λένε, κάποια στιγμή. Δηλαδή, ποια μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης? Όταν ο άλλος σε απειλεί με πόλεμο, έχει τη δαμόκλειο σπάθη της απειλής πολέμου πάνω από το κεφάλι σου, τον δέχεσαι να συζητήσεις για μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης? Πόσο ξεφτύλας πρέπει να είσαι, για πες μου, για να υπογράψεις σύμφωνο, πώς το λένε αυτό, την διακήρυξη των Αθηνών, ενώ υπάρχει το κάζους μπέλι, και εδώ να μιλάς και για μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης? Σαν δεν τρέπεστε. Λοιπόν, σε ερώτηση για το χρονοδιάγραμμα, πηγές του Υπουργείου Άμυνας της Τουρκίας λένε τα εξής. Το Υπουργείο Άμυνας δηλαδή της Τουρκίας λέει τα εξής. Βρισκόμαστε σε μία περίοδο κατά την οποία εστιάζουμε αμοιβαία σε μία θετική ατζέντα με την Ελλάδα. Την ίδια στιγμή ο Υπουργός Άμυνας, αυτός που τα λέει εμείς τα συμφέροντά μας στη γαλάζια πατρίδα και στην πατρίδα των εθνών θα τα υποστηρίξουμε, λέει. Προσέξτε. Σε αυτήν την περίοδο που δίνουμε έμφαση στη σημασία της διατήρησης του θετικού διαλόγου μεταξύ των δύο πλευρών, πιστεύουμε ότι η εγκαθίδρυση μιας ειλικρινούς και επικοδομητικής σχέσης με προσέγγιση επικεντρωμένη στη λύση θα ωφελήσει και τις δύο χώρες. Από την άποψη αυτή, αποδίδουμε ιδιαίτερη σημασία στις συναντήσεις για τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης. Κανονικό δούλεμα, έτσι. Ποιος δεν τρέπεται με αυτά, για πέστε μου. Ο Δένδιας δεν τρέπεται με αυτά. Ο Λαλάκος. Πιστεύουμε ότι οι συναντήσεις για τα μέτρα οικοδόμησης εμπιστοσύνης αποτελούν σημαντική ευκαιρία για τη συνέχιση του διαλόγου μεταξύ των δύο πλευρών και συνεπώς η επόμενη συνάντηση προγραμματίζεται να πραγματοποιήσει στην Αθήνα προς τα τέλη Απριλίου. Ως Τουρκία κάνουμε τα βήματά μας σε αυτό το πλαίσιο και, για κρατήστε τώρα και υπογραμμίστε, επαναλαμβάνουμε σε κάθε ευκαιρία ότι διατηρούμε την αποφασιστικότητά μας ώστε να μην θέσουμε σε κίνδυνο τα εθνικά μας συμφέροντα. Εσύ λοιπόν κύριε Λαλάκο και κύριε Δένδια που θα πας να κάνεις τώρα ΜΟΕ, ενώ έχει κάνει δήλωση ο Γκιουλέρ για τη γαλάζια πατρίδα. Πού είναι η δήλωσή σου ότι θα προστατέψεις τα συμφέροντά σου? Προστατεύονται τα εθνικά μας συμφέροντα όταν αποδέχεσαι τις δηλώσεις του Υπουργού Άμυνας της Τουρκίας για τη γαλάζια πατρίδα και την πατρίδα των εθέρων? Απλά ερωτήματα. Απλά ερωτήματα. Για να μην λέμε μόνο αρνητικά, εάν αυτή η χώρα, αυτός ο γίγαντας ξυπνήσει και σταθεί όρθιος στα πόδια του, δεν έχει να φοβηθεί κανέναν, καμία χώρα του κόσμου, εάν σηκωθεί αυτός ο γίγαντας στα πόδια του. Οι Έλληνες έχουμε αποδείξει ποιοι είμαστε στη θάλασσα. Αναλογικά, όχι πρώτη δύναμη, μακράν η πρώτη δύναμη στην εμπορική ναυτιλία. Πώς το πετύχαμε αυτό? Μας το έδωσε κανένας? Όχι. Το πετύχαμε αυτό γιατί εκεί δεν εμπλέκεται το ελληνικό κράτος. Εάν ήταν εμπεπλεγμένο το ελληνικό κράτος, ουραγοί θα ήμασταν. Εδώ λοιπόν υπάρχει το παράλογο, το τρελό. Η Ελλάδα, πρώτη δύναμη στην εμπορική ναυτιλία, τελευταία δύναμη στην ναυπηγική βιομηχανία. Είχαμε ξεκινήσει. Και τα Ελευσίνος και το Σκαραμαγκάς και στη Σύρο, στη Χαλκίδα, τα καταστρέψαμε. Γιατί? Κράτος, συνδικαλισμός και όλα αυτά. Τώρα λοιπόν γίνονται κάποιες προσπάθειες, διαβάζω. Εδώ υπάρχει ένα άρθρο στο Liberal της Αντιγόνης Αντιόπης Σκηνά που αναφέρεται στα ναυπηγεία Onyx
της Onyx που έχουν την Ελευσίνα νομίζω και την Σύρο, και από ό,τι διαβάζω υπέβαλαν πρόταση για να εξυγχρονίσουν τη ΣΜΕΚΟ εδώ στην Ελλάδα. Ο Δένδιας μας λέει ότι θα κάνουμε τις αμερικανικές Constellation στα Σκαραμαγκά. Εν πάση περιπτώσει, διαβάζω ότι ενεργοποιούνται οι δεξαμενές για Suez Max, Afra Max, που είναι με πλοία διαφόρων τονάζ, και αν ενεργοποιηθούν αυτά και στην πολεμική και στην εμπορική ναυπηγική βιομηχανία, αν ενεργοποιηθούν αυτά τα τρία ναυπηγεία, ή δεν ξέρω αν ζωντανέψει και η Χαλκίδα, τότε η Ελλάδα θα έχει τη δυνατότητα να έχει ένα πολύ ισχυρό πολεμικό ναυτικό σε πολύ μικρό χρονικό διάστημα, αν πέσουν οι κλίμακες του κόστους και των χρόνων, και να επισκευάζει τα υφιστάμενα και να κατασκευάζει και καινούρια. Έχουμε τις δυνατότητες. Μόνοι μας βγάλαμε τα μάτια μας. Καλά μηνύματα λοιπόν αυτά, για να μην μας λένε κάποιοι ότι λέμε μόνο τα αρνητικά. Να πάμε στην Κύπρο. Να δούμε, έγραψε ένα συγκλονιστικό άρθρο ο Αρίστος Μιχαηλίδης για τον Ευαγόρα Παλικαρίδη. Πραγματικά συγκλονιστικό, κάθε του λέξη σε συγκλονίζει. Έχουμε και κάποιες εξελίξεις και μετά σας έχω μια μεγάλη έκπληξη για τις ρωσοτουρκικές σχέσεις. Εκεί να δείτε τι γίνεται. Μεγάλη έκπληξη. Πάμε να δούμε τώρα. Πού βρήκε τέτοια δύναμη ο Ευαγόρας Παλικαρίδης, αναρωτιέται ο Αρίστος. Μπορεί σήμερα να χωρέσει ο νους μας ότι ένα παιδί 19 χρονών είπε στον δικαστή, τον ξένο δικαστή, τον απικιοκράτη, που τον ρώτησε τι έχει να πει για να μην τον απαγχωνίσουν, και απάντησε: γνωρίζω ότι το δικαστήριο θα μου επιβάλλει τη θανατική ποινή, αλλά ό,τι έκανα, το έκανα ως Κύπριος που θέλει την ελευθερία του, τίποτε άλλο. Μα είναι δυνατόν? Πού βρήκε τέτοια δύναμη ο Ευαγόρας Παλικαρίδης? Δεν λύγησε η ψυχή του? Τα διαβάζουμε σήμερα και νομίζουμε ότι πρόκειται για παραμύθια, για υπερβολές που έγραψαν οι ιστορικοί για να πλάσουν ήρωες. Είναι αδύνατο να αντιληφθούμε το μέγεθος των ανθρώπων που από τα χωράφια και τη φτώχεια, από τα σχολεία και τις εκκλησίες, σήκωσαν το ανάστημά τους ως να ήταν γίγαντες της μυθολογίας για να παλέψουν για ένωση και ελευθερία, μπροστά σε έναν απικιοκράτη που άπλωνε τότε τους στρατούς του στη μισή Ιφίλιο. Πώς να αντιληφθούμε τέτοιο μοναδικό μεγαλείο όταν εμείς σήμερα, οι απόγονοί τους, σηκώνουμε ανάστημα μόνο για να θέσουμε δίθεν αμήλικτα ερωτηματικά στις τηλεοράσεις και στα αντικοινωνικά δίκτυα σαν διάνοιες. Για το αν ήταν ιστορικό λάθος ο αγώνας τους, για το αν οι αγωνιστές έπρεπε να λάβουν υπόψη τις διεθνείς συγκυρίες, για το αν τελικά δεν είχαν λόγους να θέλουν να διώξουν τους Εγγλέζους, μια χαρά ζούσαν με την κατοχή. Πώς να αντιληφθούμε τι είναι αυτό που έκανε τους παππούδες μας υπερήρωες, όταν εμείς, παραμορφωμένοι καθώς γίναμε, μάθαμε να δίνουμε πίστη σε ένα συρφετό προφεσόρων και πολιτικών και δημοσιογράφων με μολυσμένους εγκεφάλους, που δεν χάνουν ευκαιρία να πλασάρουν ανιστόρητες τρευλώσεις, να κατεδαφίζουν, να περιφρονούν, να ρίχνουν σκιές στον αγώνα τους, με σκοπό να λαβώσουν το λαό, να τον μολύνουν, να τον κάνουν να αμφιβάλλει για την ταυτότητα, την ιστορία, την εθνική του αυτογνωσία, τα διδάγματά του, τους προγόνους του. Για να μπορούν εύκολα να τον πείθουν ότι το να θυμάται, έστω και μόνο να θυμάται, το ενωτικό δημοψήφισμα του 1950 είναι σοβινισμός και εθνικισμός, που δεν συνάδει με την εποχή μας. Τώρα πρέπει να κάνουμε άλλα. Αυτά που λέει ο Μητσοτάκης με τον Καπουτσίδη, τέτοια πρέπει να κάνουμε. Να μην θυμόμαστε ποιος μίλησε, γιατί να μιλήσει ο Έλληνας Πρωθυπουργός για τον Παλικαρίδη την ημέρα του θανάτου του, για να μην θυμώσουν οι Άγγλοι. Θα σας πω γιατί δεν τα κάνουν. Ακούστε, είμαι πεπισμένος. Δεν θέλουν να βρίσκουν ανθρώπους μπροστά τους στα σχέδιά τους που ορθώνουν το ανάστημα. Γιατί αν διδάξουν τη στάση του Ευαγόρα Παλικαρίδη στα παιδιά, θα βγουν εκατοντάδες χιλιάδες Ελληνόπουλα στην Κύπρο και στην Ελλάδα που θα ακολουθήσουν το δρόμο του Παλικαρίδη. Πώς θα τα βγάλουν πέρα με αυτούς? Γι' αυτό φέρνουν ως πρότυπα
άτομα με διαταραγμένη ψυχολογική ισορροπία. Γι' αυτό μας τους φέρνουν, γι' αυτό τα προβάλλουν συνέχεια. Τέτοιους θέλουν να κάνουν. Καθ' εικόνα και ομοίωσήν τους. Και όχι σαν τον Ευαγόρα Παλικαρίδη, ούτε σαν τον Αυξεντίου, ούτε σαν τον Κολοκοτρώνη. Τον έχουν χωμένο εκεί. Για να μπορούν εύκολα να τον πείθουν ότι το να θυμάται, έστω και μόνο να θυμάται το ενωτικό δημοψήφισμα, το είπαμε αυτό. Ναι, το ξαναπώ. Για να μπορούν εύκολα να τον πείθουν ότι το να θυμάται, έστω και μόνο να θυμάται το ενωτικό δημοψήφισμα του 1950, είναι σοβινισμός και εθνικισμός που δεν συνάδει με την εποχή μας. Όπως και το να τιμά τον αγώνα και τους ήρωες της ΕΟΚΑ ή ακόμα και να λέει ότι αυτός αγώνας έγινε για την ένωση με την Ελλάδα και όχι για να κάνουμε το κράτος της Ζηρίχης. Λες και πρέπει να κρύβουμε την ιστορία μας κάτω από στρώσεις μοντερνισμού και ισοπαίδωσης για να αποδείξουμε ότι δεν είμαστε εθνικιστές και πολεμοχαρείς. Όμως, απλώς είμαστε ένας λαός που ακόμα ονειρεύεται την ελευθερία του, όπως ακριβώς και ο Ανδρέας Κάριος, ο Ρήγας Φεραίος της ΕΟΚΑ, όταν από το 1948 έγραφε μέσα σε ελάχιστες λέξεις σε ένα ποίημά του όλη την ιστορία της ανθρωπότητας. «Είμαι αγρότης. Πόσο ωραία να πέσω με σφαίρα στα στήθια πολεμώντας για την αλήθεια, για τα συμφέροντα τα εθνικά». Εντάξει, εμείς δεν θα πέσουμε πολεμώντας, αλίμονο. Δεν έχουμε πια τη στόφα της αυταπάρνησης, τη χάσαμε στη δεδαλώδη ζωή μας, σε αυτήν που μας έκανε να πιστεύουμε ότι είναι σοφότερο να επιβιώνεις στα μουλοχτά έστω και σκλάβος, παρά να πεθαίνεις ελεύθερος, όπως εκείνη. Μπορεί να είναι και το σωστό τώρα πια. Ποιος θέλει να χάσει τη ζωή του μετά από τόσο ξέπλυμα που έγινε στο μυαλό του για να πιστεί ότι δεν είναι η ελευθερία και η αξιοπρέπεια τα υπέρτατα αγαθά. Είναι η λαμογιά και το βόλεμα, τα οφίκια και τα αυτοκίνητα πολυτελείας, οι μίζες και τα καρνέ των επιταγών μας. Και δεν πειράζει καθόλου αν αύριο θα είναι τυπωμένα από την Τούρκη Εμπαγκασί. Φτάνει να συμπληρώνουν τον εγωκεντρισμό μας και να καλοπίζουν το σαρκείο μας. Φτάνει να έχουμε προφεσόρους να δικαιολογούν τον αποπροσανατολισμό μας. Δεν καταλάβουμε ακόμα πως αν δεν υπήρχαν αυτοί οι μύθοι και οι θυσίες τους, δεν θα είχαμε ούτε μία ρίζα να μας κρατάει στη γη μας και να μας δένει με την ιστορία μας. Αν μπορούσαμε τουλάχιστον να τους σεβαστούμε. Ούτε αυτό μπορούμε πια. Μπράβο ρε Αρίστο, τι να σου πω. Και ο Γιώργος Καλνίκου έχει ένα άρθρο, δεν προλαβαίνουμε να το πούμε σήμερα, να πάμε μόνο σε ένα άδρο του Ανδρέα του Μορφίτη, ο οποίος είναι αντιπρόεδρος του Κεντρικού Συμβουλίου του Κυπριακού Κέντρου Μελετών, του ΚΙΚΕΜ, και αναφέρεται στις επαφές στο ρόλο της κοινωνίας των πολιτών με και χωρίς εισαγωγικά στις ενεξελίξει επαφές της κυρίας Μαρίας Ολγκίν Κουεγιάρ, η οποία είναι εκπρόσωπος του Γενικού Γραμματέα του ΟΕΕ για το Κυπριακό, κάνει επαφές, πήγε στα κατεχόμενα, έκανε αυτό, είναι ανέκδοτο, όπως κάποτε λέγαμε κάποιος ότι είναι τουρίστας, τώρα είναι ανέκδοτο. Στην Τουρκία και στα κατεχόμενα κοινωνία των πολιτών. Δεν υπάρχει κοινωνία των πολιτών. Υπάρχουν τα ενεργούμενα του τουρκικού βαθέως κράτους. Πήγε λοιπόν εκεί η Κουεγιάρ, έκανε επαφές με εκείνους, τώρα έρχεται και στις ελεύθερες περιοχές και κάνει επαφές με εκπροσώπους της κοινωνίας των πολιτών, σε εισαγωγικά όμως. Δηλαδή ανθρώπους που είναι και αυτοί βαλτοί από άλλο βαθύ κράτος, όχι το ελληνικό της Κύπρου, από άλλο, απ' έξω, ξέρετε, από δύο κράτη βασικά, οι οποίοι λένε τα διάφορα, αυτομασιγώνονται, αυτοτιμωρούνται, φταίμε και εμείς τους κάναμε, να τους δώσουμε κι άλλα. Και φυσικά οι Τουρκοκύπριοι βάζουν και το θέμα, εμείς δεν θέλουμε, προσέξτε τι λένε, θέλουμε άρση της διεθνούς απομόνωσης, έτσι λένε την κατοχή, συνεταιρισμό και διαχείριση της εξουσίας επί ίσης βάσεως με τη φόρμουλα της κυριαρχικής εσότητας, δηλαδή ξεχωριστό κράτος, παραμονή των τουρκικών στρατευμάτων και μετά τη λύση του Κυπριακού για να νιώθουν ασφάλεια και διατήρηση των επεμβατικών δικαιωμάτων της Τουρκίας για μερικές δεκαετίες και άλλα τέτοια. Αυτά. Και οι δικοί μας λένε αυτά που σας είπα. Αυτοματέωση, αυτοενοχοποίηση, σταδιακή, αδιάκοπη και αυξανόμενη
και αυξανόμενη αυτομαστίγωση. Αυτά λένε η δική μας κοινωνία των πολιτών. Λοιπόν, οι ρωσοτουρκικές σχέσεις είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Σας υπενθυμίζω ότι έγραψα βιβλίο το 2018, το εκρεμές της Τουρκίας. Η ταλάντωση της τουρκικής εξωτερικής πολιτικής μεταξύ Μόσχας και Ουάσιγκτον. Σε κάθε πήγαινε έλα, η Τουρκία έβαζε στον τορβά της, να χρησιμοποιεί μια τουρκική λέξη, κέρδη. Δηλαδή, να το εξηγήσω ξανά, πήγαινε στη Ρωσία, που η Ρωσία έχει τα σχέδιά της για να καταστήσει εξαρτημένη ενεργειακά και όχι μόνο μια χώρα του ΝΑΤΟ, έχει τα σχέδιά της και πήγαινε ο Ερντογάν στον Πούτιν και λέει: τι θέλεις εσύ, την Τουρκία αυτά, θα στα δώσω εγώ. Έκανε λοιπόν τα χατήρια του Πούτιν, ο Πούτιν κέρδιζε και αυτός, κέρδιζε και η Τουρκία, και όταν γέμιζε ο τουρβάς και τα είχε διασφαλίσει τα κέρδη, τότε έπαιρνε το μήνυμα από τις ΗΠΑ που ανησυχούν για αυτό το πήγαινε έλα, και λέει: έλα και σε μένα, πήγαινε στην Ουάσιγκτον. Εκεί λέει: τι κάνεις με αυτόν, έλα να τα κάνουμε μαζί. Αυτά είναι τελεσμένα πλέον, δεν μπορώ να τα πάρω πίσω. Τι θες να σου κάνω? Έκανε στους Αμερικανούς κάποια πράγματα, με αντάλλαγμα ξαναγέμιζε τον τουρβά. Όταν αυτά πλέον ήταν διασφαλισμένα, τετελεσμένα, γυρνούσε πίσω, περνούσε ένα διάστημα, ξαναπήγαινε στη Μόσχα. Τι άλλο θέλεις? Ξαναγέμιζε τον τουρβά. Αυτό είναι το εκρεμές της Τουρκίας. Τώρα λοιπόν βρισκόμαστε πάλι σε μια καμπή και έχει τεράστια σημασία γιατί αφορά και εμάς. Αυτό που γίνεται με εμάς, σας έχω πει, εμείς είμαστε παράρτημα στο σχέδιο της Τουρκίας, στην καινούργια ταλάντωση της Τουρκίας προς την Ουάσιγκτον, είμαστε παράρτημα. Δηλαδή πρέπει να τα φτιάξει με την Ελλάδα όμως. Εντάξει. Αλλά η Τουρκία λέει: βεβαίως θα τα φτιάξω, αλλά εγώ, λέει, τα συμφέροντά μου δεν κάνω πίσω. Θα κάνουν οι Έλληνες. Που όπως λέει εδώ το βιβλίο, θα το βρω σε ποια σελίδα είναι, λένε οι αμερικανικές πηγές ότι σε αυτή τη διαδικασία με τις κρίσεις και τις υποχωρήσεις της Ελλάδας, η Ελλάδα υποχωρεί γιατί το σύστημά της είναι διεφθαρμένο. Οπότε δεν μπορεί να αντισταθεί, και ενώ στην Τουρκία, δεν λέω ότι δεν είναι διεφθαρμένο, υπάρχει όμως το βαθύ κράτος το οποίο δεν υποχωρεί. Εκείνο δεν μπορούν να το πειράξουν. Άρα και τώρα ο αδύναμος κρίκος πάλι εμείς είμαστε. Παραρτηματάκι. Και η διακήρυξη έχει αυτό το στόχο. Αν ο κόσμος δώσει στήριξη, θα ετοιμαστεί η πλατφόρμα αύριο μεθαύριο, θα είναι έτοιμη. Αν δούμε ότι έχει πλατιά συμμετοχή και όντως ο κόσμος εννοούσε αυτά που έλεγε τόσο καιρό, μην κάνετε μόνο διαπιστώσεις, τώρα κάναμε και το βήμα. Να δούμε λοιπόν, θα σηκωθούν από τις καρέκλες τους και από τις πολυθρόνες. Λοιπόν, ο Χακάν Αξάι έχει σπουδάσει στη Ρωσία, παλιός κομμουνιστής, και δούλεψε και στην Ανατολική Γερμανία όσο υπήρχε, τώρα γύρισε στην Τουρκία, δημοσιογράφος, αλλά θεωρείται κατά την άποψή μου δυνατός ρωσολόγος. Έτσι. Πάμε να δούμε τι λέει για το θέμα. Πού βρίσκονται τώρα οι σχέσεις. Οι σχέσεις Τουρκίας-Ρωσίας έχουν μετατραπεί σε ένα επικίνδυνο παιχνίδι που παίζουν ο Πούτιν και ο Ερντογάν, προσπαθώντας να χειραγωγήσει ο ένας τον άλλον. Οι δύο ηγέτες έχουν αφήσει το στίγμα τους στις σχέσεις μεταξύ Τουρκίας και Ρωσίας από το 2000 σχεδόν μέχρι σήμερα, 2002-2003 μέχρι σήμερα. Λίγο μετά την άναδο της στην εξουσία, ο Πούτιν αναμόρφωσε την εξωτερική πολιτική της χώρας του με βάση τις εξαγωγές ενέργειας και συμπεριέλαβε την Τουρκία στην ομάδα με τις χώρες πρώτης προτεραιότητας. Τότε στη Μόσχα υπήρχαν άνθρωποι που επέκριναν τον Ρώσο ηγέτη ότι μπήκε σε ένα ρυψοκίνδυνο παιχνίδι με τον Ισλαμιστή Ερντογάν. Ξεκινώντας από την πρώτη του επίσκεψη στην Τουρκία 2004, προέκυψε ένα καλό περιβάλλον διαλόγου και αμοιβαία συμπάθεια μεταξύ των δύο ανδρών. Αυτή η κατάσταση συνέχισε να αναπτύσσεται μέχρι το 2011. Αν και οι δεσμοί μεταξύ των δύο ηγετών πέρασαν περίοδους κρίσης, όταν ο Ερντογάν ήθελε να ηγηθεί της Αραβικής Άνοιξης και να πάρει τη Συρία, τότε υπήρχε πρόβλημα, και μάλιστα η συμμετοχή της Τουρκίας στον πόλεμο της Ρωσίας, όταν η Ρωσία άρχισε να συμμετέχει για να αντιμετωπιστεί το Ισλαμικό κράτος με τα αεροπλάνα της, τις 30 Σεπτεμβρίου 2015, ήταν κάτι που δεν το δέχθηκε η Τουρκία. Διότι η Τουρκία έχει τα σχέδιά της, τώρα τα πούμε άλλη φορά αυτά.
Υπό την επίδραση λοιπόν αυτής της αντίδρασης, μετά από στις 24 Νοεμβρίου του 2015 η Τουρκία έκανε ένα σοβαρό λάθος και κατέρριψε ένα ρωσικό αεροπλάνο, ένα Σουχόι 24, που πέρασε τα σύνορά της για λίγα δευτερόλεπτα, 17 δευτερόλεπτα. Οι δύο χώρες έφτασαν στο χείλος του πολέμου. Οι σχέσεις ουσιαστικά πάγωσαν. Μια νέα φάση ξεκίνησε το καλοκαίρι του 2016, όταν η Τουρκία ζήτησε συγγνώμη και ο Ερντογάν πήγε να συναντήσει τον Πούτιν στην Πετρούπολη. Μετά το πραξικόπημα έγινε αυτό. Άλλο κόλπο εδώ, τώρα δεν προλαβαίνω να τα πούμε όλα. Για το Κρεμλίνο η Τουρκία έχει γίνει πλέον, σύμφωνα με το λόγια Ρώσο αναλυτή, ένα κράτος που δεν μπορεί να αποφύγει τη χρήση όπλων όταν το κρίνει απαραίτητο. Με άλλα λόγια, το θέμα της εμπιστοσύνης που αποτελούσε βασικό πρόβλημα μεταξύ των δύο χωρών για δεκαετίες είχε ήδη υποστεί μεγάλο πλήγμα. Δεν την εμπιστευόταν πλέον. Μετά από ύποπτες καταστάσεις, τις λεπτομέρειες των οποίων δεν μπορούμε να μάθουμε, όπως τα γεγονότα του πραξικοπήματος στις 15 Ιουλίου και η δολοφονία του Ρώσου πρέσβη Καρλόφ στις 19 Δεκεμβρίου του 2016 στην Άγκυρα, ο Πούτιν έκανε ισχυρά βήματα για να χρησιμοποιήσει τον Ερντογάν να το φέρει πιο κοντά του, να τον δέσει. Ο Ερντογάν επιχείρησε να παίξει ένα παρόμοιο παιχνίδι χειραγώγησης του Πούτιν, παίζοντας τα δικά του χαρτιά σε αυτό το παιχνίδι. Την περίοδο αυτή, παρόλο που η Τουρκία και η Ρωσία ήταν σε πόλεμο μεταξύ τους έμεσα, δηλαδή και στη Συρία και στη Λιβύη, παρότι ο Ερντογάν με τον Πούτιν βρισκόταν κτλ., στο πεδίο πολεμούσαν στην ουσία μεταξύ τους. Ο ένας εναντίον του άλλου, και στη Συρία και στη Λιβύη. Το έργο που πεζόταν στη φυλή ήταν φιλία και συνεργασία. Στη σκηνή, φιλία και συνεργασία, αλλά στο πεδίο πόλεμος. Οι δύο ηγέτες δεν επέτρεψαν καμία από αυτές τις δύσκολες καταστάσεις να χαλάσει αυτό το παιχνίδι της φιλίας και συνεργασίας, συμπεριλαμβανομένης της ρωσικής αεροπορικής επίθεσης που έγινε στο Ιντλίμπ. Χτύπησαν μια ταξιαρχία που είχε 36 Τούρκους στρατιώτες νεκρούς, 100 τόσους τραυματίες. Οι Ρώσοι χτύπησαν τους Τούρκους. Κατά τα άλλα η φιλία στο Ιντλίμπ. Αν και κατά καιρούς υπήρξαν μεταξύ τους εντάσεις, όπως όταν ο Ερντογάν άφησε τους διοικητές του Αζόφ, τους έδωσε στο Ζελένσκι, ενώ είχε υποσχεθεί στον Πούτιν ότι θα τους κρατήσει μέχρι το τέλος του πολέμου, τα πήρε στο κρανίο ο Πούτιν. Με κάποιο τρόπο έκανε πίσω, δίνανε μηνύματα φιλίας οι ηγέτες μπροστά στις κάμερες και χρησιμοποιούσαν ο ένας τον άλλον, ειδικά κατά της Δύσης και οι δύο. Στο μεταξύ ο Πούτιν δεν απέφυγε να κάνει βήματα για να στηρίξει τον Ερντογάν στις προεδρικές εκλογές στην Τουρκία. Πριν από τις εκλογές του Μαΐου πέρσι, ο Ρώσος ηγέτης είχε κάνει κινήσεις όπως η επαναλειτουργία του πυρηνικού σταθμού του Άκουγιου και η αναβολή πληρωμής χρέους, νομίζω 13 δις ήταν. Η Τουρκία πριν τις εκλογές έπρεπε να καταβάλει στη Ρωσία 13 δισεκατομμύρια δολάρια χρέος από το φυσικό αέριο. Και ο Πούτιν, για να τον βοηθήσει να εκλεγεί, είπε άστο, συνέχισε να στηρίζει το νόμισμά σου και να με πληρώσεις μετά τις εκλογές. Ακόμα δεν το πλήρωσε, θα δούμε τώρα. Ωστόσο ο Πούτιν, ο οποίος αναμενόταν να έρθει στην Τουρκία 12 Φεβρουαρίου του 2024, ανέβαλε για λίγο την επίσκεψή του. Να γίνουν οι εκλογές και αύριο και μεθαύριο παραμεθαύριο έχουμε για 3 μέρες εκλογές στη Ρωσία. 31 Μαρτίου έχουμε εκλογές στην Τουρκία, δημοτικές εκλογές. Και θα γίνει μετά η επίσκεψη. Στο Κρεμλίνο υπόθηκε ότι μετά τις εκλογές του Μαΐου ήταν δύσκολο να διατηρηθούν οι σχέσεις με την Τουρκία όπως πριν, πέρυσι του Μαΐου. Η Τουρκία, της οποίας τα οικονομικά προβλήματα εντάθηκαν, επιτάχυνε το φλερτ με τη ΣΥΠΑ, γιατί όλη αυτή η ιστορία έχει να κάνει και με την... η Τουρκία θεωρεί ότι μόνο μέσα από τις σχέσεις με τη Δύση, ότι παίρνω από τη Ρωσία, ας πάρω και από τη Δύση για να σταθώ όρθιος οικονομικά. Η βάση αυτών των ανησυχιών στη Μόσχα εντοπιζόταν σε μια σειρά προβλημάτων, από την αυξανόμενη υποστήριξη της Άγκυρας στο Κίεβο μέχρι το πράσινο φως της Σουηδίας για ένταξη στο ΝΑΤΟ. Εν τω μεταξύ, η Τουρκία χρησιμοποίησε καλά τα πλεονεκτήματά της στο περιβάλλον πολέμου και κυρώσεων και αύξησε τους εμπορικούς δεσμούς με τη Ρωσία, κάτι που ευαρέστησε τη διοίκηση της Μόσχας από αυτή την άποψη. Ωστόσο, με τον καιρό, οι ΗΠΑ άρχισαν να πιέζουν την Τουρκία. Τους πρώτους μήνες του 2024, το εμπόριο Τουρκίας-Ρωσίας μειώθηκε κατά 34% κάτω. Το γεγονός ότι οι τουρκικές τράπεζες προκάλεσαν προβλήματα στις πληρωμές με τη Ρωσία
προκάλεσε αντίδραση στη Μόσχα. Αυτή η διαδικασία συνεχίζεται των προβλημάτων. Τα ταξίδια του διοικητή της Υπηρεσίας Πληροφοριών Καλίν και του Υπουργείου Εξωτερικών Φιντάν στη ΣΥΠΑ έδειξαν πλέον ξεκάθαρα ότι η Τουρκία αλλάζει πορεία και στρέφεται προς την Αμερική. Εν τω μεταξύ, προειδοποιήσεις για τη Συρία έρχονται από τη Μόσχα στην Άγκυρα, αν και με ευγενικό τρόπο, αλλά οι δρόμοι των δύο χωρών απομακρύνονταν και παρέκλειναν όλο και περισσότερο. Στη Συρία έχουμε πρόβλημα η Τουρκία με τη Ρωσία. Άλλη πολιτική ο ένας, άλλη πολιτική ο άλλος. Και αυτό μας αφορά. Στις συνθήκες όπου η ενεργειακή εξάρτηση της Τουρκίας από τη Ρωσία έχει φτάσει σε επικίνδυνο στάδιο, θα δούμε αμέσως μετά, και ακόμη και η πρώτη μονάδα του πυρηνικού σταθμού του Άκκου της Μερσίνας δεν έχει ανοίξει ακόμη, κυκλοφορεί η φήμη ότι η Ρωσία θα πάρει το δεύτερο πυρηνικό εργοστάσιο στη Σινόπη. Δεν γνωρίζουμε αν ο πρόεδρος των ΗΠΑ θα φιλοξενήσει τους επόμενους μήνες στο Λευκό Οίκο τον Ερντογάν. Ψήνεται κάτι τέτοιο. Οι Τούρκοι καίγεται ο Ερντογάν, τον οποίο απέφευγε να συναντήσει από την αρχή εάν θα λυθεί το πρόβλημα με τα F-16 τελικά. Όμως η Ουάσιγκτον δεν παραμερεί να στέλνει μήνυμα στην Τουρκία: όσο συνεχίζουμε αυτό το μονοπάτι της επαναπροσέγγισης, ξεφορτωθείτε τους S-400. Μας συμβουλεύουν να τους ξεφορτωθούμε, αλλά είναι άγνωστο αν μας προτρέπουν να το ρίξουμε στη θάλασσα το σύστημα αυτό, που το αγοράσαμε για 2,5 δισεκατομμύρια δολάρια και παραμένει στα κουτιά για χρόνια, ή να πάμε να το αφήσουμε ήσυχα στο κατόφλι του Πούτιν τα μεσάνυχτα. Θα έρθουμε ξαφνικά ένα βράδυ να αφήσουμε τους S-400, λέει. Το ενδεχόμενο η ρωσική πλευρά μετά τις δημοτικές εκλογές στις 31 Μαρτίου να μας πει: πληρώστε το χρέος του φυσικού αερίου τώρα, είναι ένας εφιάλτης για το, ως ενδεχόμενο, έτσι, για το Ερντογάν. Δεν έχει να τα δώσει. Κατά την επίσκεψη του Ζελένσκι την περασμένη εβδομάδα, ο Ερντογάν επιχείρησε να φέρει τους ηγέτες της Ουκρανίας και της Ρωσίας και πάλι στο τραπέζι των διαπραγματεύσεων και ο ίδιος διαμεσολαβητής. Η ιδέα ήταν καλή, αλλά δεν ήταν επεξεργασμένη. Γιατί ο Πούτιν λέει: εγώ κρατάω αυτά που έχω, ο Ζελένσκι λέει: καμία συζήτηση, άρα δεν την είχε επεξεργαστεί, λέει η Τουρκία. Καλά αυτή την πρόταση. Ο Ουκρανός ηγέτης δεν σκεφτόταν τίποτα άλλο με την επίσκεψή του, προσέξτε, από τις συνομιλίες για τη φόρμουλα ειρήνης που θα διοργανώσει ο ίδιος στην Ελβετία με εκπροσώπους 160 χωρών, αλλά χωρίς τη Ρωσία στην πρώτη φάση. Οι κύριοι λόγοι που τον έφεραν στην Τουρκία ήταν ζητήματα όπως η αύξηση της στρατιωτικής συνεργασίας, η παραγωγή των Μπαϊρακτάρ στην Ουκρανία, η αγορά βλημάτων πυροβολικού από την Τουρκία, η αγορά, κύριε Δένδια, όχι να δίνουμε πυροβόλα και πυρομαχικά έτσι, η αγορά. Και η λήψη μέτρων για την ίδρυση του Ουκρανικού στόλου με κατασκευές πλέον στα τουρκικά ναυπηγεία. Γι' αυτό πήγε στην Τουρκία. Ο δικός μας πήγε στην Οδυσσό, κανείς δεν ξέρει γιατί. Ο Ζελένσκι πήγε στα πόδια και φίλησε τα πόδια του Ερντογάν για να τον εξυπηρετήσει. Ο χρόνος θα δείξει, να τον επιπληρωμή όλα, έτσι. Ο χρόνος θα δείξει που θα οδηγηθεί ο πόλεμος Ρωσίας-Ουκρανίας και η επικίνδυνη ένταση μεταξύ Μόσχας και Δύσης. Σε αυτές τις περίπλοκες εξισώσεις, η πιθανότητα οι σχέσεις μεταξύ Ερντογάν και Πούτιν να γίνουν καλύτερες από ό,τι είναι σήμερα φαίνεται ισχνή. Ακόμα κι αν οι δύο ηγέτες που το νιώθουν αυτό κάνουν κάποιες νέες κινήσεις για να διαχειριστούν ο ένας τον άλλον, όσο να διαχειριστούν και την κατάσταση, οι σχέσεις τους είναι δύσκολο να βελτιωθούν. Άρα προβλέπει ο φίλος μας ο Ρωσολόγος ότι θα είναι δύσκολα τα πράγματα για την Τουρκία. Πολύ γρήγορα να πούμε, γιατί έφυγε ο χρόνος και έχουμε πράγματα να πούμε. Προσέξτε, η Deutsche Welle, καλά, αυτά όσοι παρακολουθούν την εκπομπή τα έχουμε πει αυτά, έτσι, ότι η ενεργειακή εξάρτηση της Τουρκίας από τη Ρωσία είναι στην ουσία στρατηγική εξάρτηση. Διότι αν φτάσει να ελέγχει το 20 και το 25% με τα πυρηνικά εργοστάσια η Ρωσία και ένα άλλο 30-40% με το φυσικό αέριο και το πετρέλαιο, τότε την έχει χειροπόδαρα δεμένη την Τουρκία. Εντάξει, τώρα προσέξτε τι γίνεται. Ο πυρηνικός σταθμός της Ρosatom στη Μερσίνα ανήκει 100% στη Ρωσία. Είπε η Ρωσία στο συμβόλαιο: θα είναι για πάντα δική μου, δεν πρόκειται να γίνει ποτέ τουρκικός σταθμός. Θα έχουμε πάντα το 51%. Αν βρεθούν επενδυτές, θα τους πωλήσουμε το 49%. Μέχρι στιγμής δεν βρέθηκε κανένας. Υπήρχε ένας Τούρκος στο Διοικητικό Συμβούλιο, παραιτήθηκε και αυτός. Τώρα είναι μόνο Ρώσοι. Πάμε λοιπόν.
Υπάρχει λοιπόν δεύτερο στη Συνόπη, μάλλον το παίρνουν οι Τούρκοι, και ένα τρίτο στην Ινιάδα, η Γνέα Ντά, στις 40 εκκλησιές της Ανατολικής Θράκης, για το οποίο κάνει συζητήσει η Τουρκία με την Αμερική, την Ιαπωνία, την Κορέα και τη Ρωσία πάλι. Τρίτος σταθμός. Αυτά λοιπόν τι σημαίνουν? Ότι, δείτε τώρα πράγματα, μέχρι στιγμής αυτή η συνεργασία τι έχει εξασφαλίσει στην Τουρκία? Για τώρα μιλάμε. 30% φθηνότερη ρωσική ενέργεια παίρνει η Τουρκία εν μέσω πολέμου από τη Ρωσία. Και έχει, λέει, οι τουρκικές αρχές και εταιρείες, κρατικές αρχές, έχουν αυξήσει τις εισαγωγές φυσικού αερίου, ρωσικού αργού πετρελαίου, από το πετρέλαιο, εξοικονόμησα μόνο από το πετρέλαιο $2 δισεκατομμύρια το 2023. 30% φθηνότερα το παίρνουν. Τώρα, η Τουρκία προμηθεύεται περίπου το 40% του εισαγόμενου φυσικού αερίου από τη Ρωσία. Σύμφωνα με στοιχεία της Ένωσης Τουρκικών Επιμελητηρίων, η Ρωσία είναι σήμερα ο σημαντικότερος εισαγωγικός εταίρος της Τουρκίας όσον αφορά το φυσικό αέριο. Περίπου το 25% των συνολικών τουρκικών ενεργειακών αναγκών, των συνολικών. Αν μπει η Μερσίνα δίνει το 10%. Αν δίνει και άλλο 10% η τέτοια 20%. Άρα θα πηγαίνει 45%. Καλύπτονται από τη Ρωσία. Τελευταία στοιχεία της Ρυθμιστικής Αρχής Ενέργειας δείχνουν ότι η εξάρτηση της Τουρκίας από τη Ρωσία σε αργό πετρέλαιο και πετρελαιοειδή έχει αυξηθεί σε 68% από 41% που ήταν το 2022 πριν τον πόλεμο. Με τον πόλεμο έγινε 68%. Κατά τα άλλα οι Αμερικανοί ζητούν από εμάς παραχωρήσεις αντί να ξεσχίσουν τους Τούρκους που δεν έχουν εφαρμόσει καμία κύρωση. Και υπάρχει και το κερασάκι στην τούρτα, ο Ερντογάν, ο Πούτιν να μετατρέψει την Τουρκία με ένα σταθμό στις 40 εκκλησιές σε κόμβο φυσικού αερίου, ρωσικού φυσικού αερίου, που θα το δίνει σε εμάς τα Χαϊβάνια. Πάλι τουρκική λέξη χρησιμοποίησε. Λοιπόν, έχουμε επίσκεψη του Φιντάν, Υπουργού Εξωτερικών, του Γκιουλέρ, Υπουργού Άμυνας, και του Καλίν, του Υπουργού του υπεύθυνου της Υπηρεσίας Πληροφοριών, στη Βαγδάτη, σχεδιάζουν να κάνουν μια επιχείρηση εναντίον των Κούρδων του Εργατικού Κόμματος του Κουρδιστάν στο Βόρειο Ιράκ, σε συνεργασία όμως με τις ένοπλες δυνάμεις του Ιράκ για πρώτη φορά και με τους Πεσμεργά του Μπαρζανί. Είναι μια κρίσιμη περίοδος αυτή, να κάνουν μια ζώνη άλλη από εκεί τώρα, μην πω στη Βαγδάτη, να βάλουν την Τουρκία μέσα στο Ιράκ και δεν πρόκειται να βγει ποτέ υπό με άλοθη την τρομοκρατία σε εισαγωγικά, και μετά θα ακολουθήσει στη Συρία εάν το επιτρέψουν οι Αμερικανοί. Λοιπόν, μας έμειναν 12 λεπτά. Για τα υπόλοιπα, τι να κάνουμε, έπρεπε να τα πούμε τα πρώτα, νομίζω ότι ήταν σημαντικά πράγματα. Το Ισραήλ κτύπησε έναν από τους ελάχιστους κτίσμα, μία από τις ελάχιστες αποθήκες που συγκεντρώνεται ανθρωπιστικό υλικό ανθρωπιστικής βοήθειας της UNRWA. Λέει εδώ η UNRWA ότι εμείς δίνουμε τις συντεταγμένες που είναι τα κτίρια μας. Και αφού τα δίνετε, γι' αυτό σας βαράνε. Εδώ φαίνεται ότι το Ισραήλ θέλει να κτυπήσει, να μην μείνει τίποτα από ανθρωπιστική βοήθεια, για να είναι αβίωτος ο βίος των Παλαιστινίων και να φύγουν από τη Γάζα. Αυτό είναι προφανές τώρα, έτσι. Σκοτώθηκαν εκεί, λέει, κάποιοι άνθρωποι, τέλος πάντων. Επίσης, Ισραηλινά πυρά προκάλεσαν το θάνατο 6 Παλαιστινίων και τον τραυματισμό δεκάδων άλλων σήμερα Πέμπτη, καθώς πλήθη κατοίκων της πόλης της Γάζας περίμεναν φορτηγά που μετέφεραν ανθρωπιστική βοήθεια. Οι Παλαιστίνοι στην πόλη της Γάζας έσπευσαν αργά χθες το απόγευμα να προμηθευτούν ανθρωπιστική βοήθεια. Δέχθηκαν πυρά, ο στρατός δεν απάντησε σε αίτημα για να σχολιάσει το περιστατικό. Έριξαν ένα μπύραλο σε σπίτι στο Deir al-Balak στην κεντρική Γάζα. Σκότωσε 9 ανθρώπους, είπαν οι Παλαιστινοί γιατροί. Τώρα, ο Μπλίνκεν, το Ισραήλ πρέπει να καταστήσει την προστασία των αμάχων για την παροχή και την παροχή ανθρωπιστικής βοήθειας στην περιοχή της Γάζας την νούμερο 1 προτεραιότητά του, είπε ο Υπουργός Εξωτερικών Άντονι Μπλίνκεν. Προσμένουμε από την Ισραηλινή κυβέρνηση να θέσει αυτό το ζήτημα ως προτεραιότητα.
η προστασία των αμάχων, η παροχή στους ανθρώπους της βοήθειας που χρειάζονται, αυτό πρέπει να είναι η πρώτη προτεραιότητα, ακόμα και αν κάνουν ό,τι είναι απαραίτητο για να περιστούν τη χώρα και να αντιμετωπίσουν την απειλή που θέτει η Χαμάς. Με 62 ψήφους υπέρ και 55 κατά ψηφίστηκε έκτακτος προϋπολογισμός, πολεμικός προϋπολογισμός, ύψος 17,6 δισεκατομμυρίων ευρώ για τις ανάγκες του πολέμου από την Κνεσέτ, τη Βουλή του Ισραήλ. Το σχέδιο κατασκευής ενός λιμανιού για τη μεταφορά ανθρωπιστικής βοήθειας στον πληθυσμό της Γάζας συνιστά ένδειξη ανικανότητας και αδυναμίας εκ μέρους της διεθνούς κοινότητας, δήλωσε σήμερα η επικεφαλής της Διεθνούς Αμνηστίας. Ταυτόχρονα συνεχίζουμε να μεταφέρουμε όπλα στο Ισραήλ, πρόσθεσε η Ανές Καλαμάρ κατά τη διάρκεια συνέντευξης τύπου στη Μαδρίτη. Αυτό είναι πράγματι απαράδεκτο. Σήμερα η Κύπρος πάλι στο προσκήνιο, μπράβο Κύπρο, μπράβο Κύπρο, έγινε διαδικτυακή συνάντηση μεταξύ του Επίτροπου της Ευρωπαϊκής Ένωσης για τη διαχείριση κρίσεων Γιάννης Λέναρσιτς, του Υπουργού Εξωτερικών της Κύπρου Κωνσταντίνου Κόμπου, του Υπουργού Εξωτερικών των ΗΠΑ Άντονι Μπλίνκεν, του Υπουργού Εξωτερικών της Βρετανίας Ντέιβιντ Κάμερον, των Εμιράτων Αμπτουλάχ Μπιν Ζαγέτ Αλ Ναχιάν, του Κατάρ Αμπτουραχμάν Αλ Θάνι και της συντονίστριας του ΟΗΕ για ανθρωπιστική βοήθεια Ζίγκριτ Καν. Το θέμα είναι ο διάδρομος. Μπράβο στην Κύπρο. Αφρούς βγάζουν οι Τούρκοι, επειδή η Κύπρος είναι στο προσκήνιο. Ο αριθμός, το τελευταίο 24ωρο είχαμε 69 νεκρούς στη Γάζα Παλαιστίνιους και 110 τραυματίες. Ο αριθμός των νεκρών έχει φτάσει σε 31.341, 73.134 τραυματίες. Είχαμε ρήψει σήμερα ανθρωπιστικής βοήθειας από αιγυπτιακά και βελγικά αεροπλάνα σε 130 και την ίδια στιγμή κάπου εκεί κοντά είχαμε και βομβαρδισμό από την Ισραηλινή πολεμική αεροπορία. Συνεχίζεται η ένταση μεταξύ Biden και Νετανιάχου. Τώρα οι ΗΠΑ φέρονται να είναι διατεθειμένες να επιτρέψουν να γίνουν κάποιες περιορισμένες επιχειρήσεις στη Ράφα από το Ισραήλ. Πρωθυπουργός του κράτους της Παλαιστίνης, ο 69χρονος Μουχαμάντ Μουσταφά, μέλος της Εκτελεστικής Επιτροπής της Οργάνωσης για την Απελευθέρωση της Παλαιστίνης, φέρεται να συμφώνησε η Φατάχ με τη Χαμάς να κάνουν κυβέρνηση τεχνοκρατών υπό τον προαναφερθέντα. Η Χαμάς έβγαλε μία ανακοίνωση και καλεί τους πολίτες παντού τώρα με τον Ραμαζάνι να υπερασπιστούν το Άλαξα κτλ. Πάμε να δούμε τι γίνεται στα άλλα, Ιράν και όλη αυτή την ιστορία που είναι σημαντική και αυτή. Το Ιράν διεξήγαγε έμεσες διαπραγματεύσεις με τις ΗΠΑ σχετικά με τις επιθέσεις του Χούτι στην Ερυθρά Θάλασσα. Τις διαπραγματεύσεις αυτές τις έκανε ο Μπρέτ Μαγκέρκ, είναι ο απεσταλμένος του Biden για τη Μέση Ανατολή, πολύ δυνατός διπλωμάτης, και από την πλευρά του, στο Ομάν έγινε, και από την πλευρά του Ιράν συμμετείχαν, θα πω μετά ποιοι συμμετείχαν. Η Jerusalem Post έγραψε άρθρο που αναδεικνύει τη σημασία που έχει η άσκηση που έκαναν, κοινή άσκηση που έκανε το πολεμικό ναυτικό Ρωσίας, Κίνας και Ιράν στη θάλασσα του Ομάν και στον Βόρειο Ινδικό ωκεανό, και λέει ότι αυτό είναι η τέταρτη άσκηση, σημαίνει ότι αυτοί κάνουν ένα αντιδυτικό μέτωπο. Το Ιράν δήλωσε, ο Ιρανός Υπουργός Άμυνας, ότι αυξήθηκε 5 φορές τα τελευταία 2 χρόνια, αυξήθηκαν οι εξαγωγές στρατιωτικού εξοπλισμού. Ότι πλέον είναι αυτάρκες στο Ιράν στην παραγωγή κινητήρων drone, ότι προσπαθούν να γίνουν αυτάρκες και σε παραγωγή βαρέων κινητήρων, και ότι το επόμενο ημερολογιακό έτος η κύρια εστίαση θα είναι στη διαστημική τεχνολογία και στη βελτίωση των οχημάτων εκτόξευσης δορυφόρων. Ο ειδικός αντιπρόσωπος του Ρώσου Προέδρου για θέματα Μέσης Ανατολής και Αφρικής, αναπληρωτής υπουργός εξωτερικών Μιχαήλ Μπογκντάνοφ, συναντήθηκε με τον πρέσβη της Συρίας στη Μόσχα, τον Μπασάρ Αλ Τζαφάρι, και συζήτησαν θέματα συνεργασίας στη Συρία. Αυτά που ενοχλούν την Τουρκία, γιατί εκεί γίνεται ένα κόλπο. Ένα από αυτά είναι και η ανάπτυξη
κοινής στρατιωτικής βάσης Ρωσίας-Συρίας κοντά στα σύνορα με τα κατεχόμενα υψώματα του Γκολάν. Ο βοηθός υπουργός εξωτερικών τον είπα: η Χεσμολάχ οδηγεί το Λίβανο σε μια επικίνδυνη κατάσταση και ζητούμε από το Λιβανικό κράτος να έχει αυτό το μονοπόλιο των όπλων και η Χεσμολάχ να γίνει ένα πολιτικό κόμμα, να μην έχει δικιά της ένοπλες δυνάμεις. Ο υπουργός εξωτερικών του Λιβάνου από την πλευρά του: προσβλέπω ότι το Ισραήλ θα κάνει ένα μακρύ πόλεμο φθοράς εναντίον του Λιβάνου χρησιμοποιώντας τα μη επανδρομένα αεροσκάφη. Δεν προβλέπω μια Ισραηλινή χερσαία επίθεση στο Λίβανο, επειδή το Ισραήλ γνωρίζει ότι δεν θα είναι μια βόλτα στο πάρκο για αυτούς. Οι Ισραηλινές δυνάμεις πραγματοποίησαν αεροπορική επιδρομή στα περίχωρα της πόλης Κούνιν στο νότιο Λίβανο. Μια νέα είδηση, αυτό μας αφορά και εμάς λόγω της Ύδρας, της φρεγάτας, έκαναν δοκιμή υπερηχητικού πυράβλου οι Χούθη. Λένε ότι θα κατασκευάζουν στο έδαφος τους υπερηχητικούς πυράβλους, αν παίρνουν τα απάρτια μπορούν να το κατασκευάσουν, και αυτός θα είναι ένας μεγάλος κίνδυνος και για τα πλοία, τα εμπορικά, αλλά και για τα πολεμικά πλοία που είναι στην περιοχή, μεταξύ αυτών και το δικό μας. Μέλος του Ανωτάτου Πολιτικού Συμβουλίου στην Ιεμένη, Μοχάμετ Αλί Αλ Χούθη. Είναι δυνατή η συνεργασία με τη Ρωσία, την Κίνα, καθώς και με οποιαδήποτε αραβική ή ισλαμική χώρα που θέλει να ανταλλάξει εμπειρίες με τις ένοπλες δυνάμεις της Ιεμένης, καθώς ο εχθρός μας είναι ο ίδιος. Και λέει ότι εμείς πλέον έχουμε αποκτήσει εμπειρίες. Άλλο θεωρία λέει, άλλο πράξη στις ναυτικές επιχειρήσεις. Ο ηγέτης της Χεσμολάχ, Νασράλα, έκανε σημαντικές δηλώσεις, δεν προλαβαίνω να τις πούμε όλες. Είπε ότι ο Ισραηλινός στρατός έχει εξαντληθεί στο βόρειο μέτωπο, στη Δυτική Όχθη και στη Γάζα. Τα είπε στην τηλεόραση, ομιλία του. Αυτός ο εχθρός και η κοινωνία του παρουσιάζουν ενδείξεις κόπωσης και εκτίμησε ότι ο Ισραηλινός στρατός αντιμετωπίζει έλλειψη προσωπικού που απαιτείται για να εμπλακεί σε ένα πόλεμο με το Λίβανο. Κατηγόρησε τον Ισραηλινό στρατό ότι επιβάλλει λογοκρισία στα ΜΕ και κρύβει τις απώλειες. Η αντίσταση αποτρέπει ως τώρα τον εχθρό να αρχίσει πόλεμο με το Λίβανο, είπε ο Νασράλα. Λοιπόν, αυτά είπαμε για το βαλιστικό πύραυλο. Οι αντάρτες Χούθη της Ιεμένης εκτόξευσαν χθες Τετάρτη βαλιστικό πύραυλο κατά πλοίων επιφανείας στον κόλπο του Άντεν χωρίς να πετύχουν τίποτα. Πάμε στις ΗΠΑ. Ο χρόνος μας κυνηγάει. Έχουμε με συντριπτική πλειοψηφία πέρασε από τη Βουλή των Αντιπροσώπων ένας νόμος με τον οποίο δίνεται η δυνατότητα στον πρόεδρο των ΗΠΑ να απαγορεύσει την λειτουργία του TikTok στην Αμερική. Γίνεται ένας μεγάλος χαμός, του λένε είτε πούλα το σε Αμερικανούς είτε σε απαγορεύουμε. Έχει 170 εκατομμύρια συνδρομητές. Οι Κινέζοι αντιδρούν, λένε αυτές είναι λογικές γκάξτερ, εμείς δεν έχουμε χρησιμοποιήσει λέει, ποτέ τα δεδομένα. Πάντως με την ίδια λογική και η Αμερική χρησιμοποιεί τα δεδομένα από το Twitter, μπορεί να τα χρησιμοποιήσει και από το Facebook. Έτσι. Βάση περιπτώσει, είναι μεγάλο θέμα με το TikTok. Οι έμεσες διαπραγματεύσεις, όπως είπαμε, να πούμε δύο λόγια, μεταξύ ΗΠΑ της Αμερικής και Ιράν για να σταματήσουν οι επιθέσεις των Χούθη. Εγώ δεν είμαι σίγουρος αν μπορούν να επιβάλλουν οι Ιρανοί στους Χούθη, γιατί τους βλέπω λίγο... Άρα είπαμε, ο επικεφαλής της Αμερικανικής Αντιπροσωπείας ήταν ο σύμβολος του Λευκού Οίκου για θέματα Μέσης Ανατολής, Μπρετ Μακγκέρ, και ο απεσταλμένος του στο Ιράν, Άμπραμ Πέιλι, αυτοί οι δύο. Από την άλλη πλευρά, ο Ιρανός αναπληρωτής εξωτερικών Αλί Μπαγκερί Κανί, κορυφαίος διαπραγματευτής της Τεχεράνης, και τι γινόταν εκεί? Ήταν ένας από το Ομάν διπλωμάτες, σε ένα δωμάτιο Ιρανοί, σε ένα δωμάτιο Αμερικανοί, πήγαινε στους Αμερικανούς, εκόμιζε αυτά που έλεγαν οι Αμερικανοί στους Ιρανούς, τα έλεγαν, οι Ιρανοί έλεγαν την απάντηση, γιατί δεν ήθελαν να μιλήσουν μεταξύ τους. Έχουμε πολλούς διάβλους και για να περνάμε μηνύματα στο Ιράν, δήλωσε εκπρόσωπος του Αμερικανικού Υπουργείου Εξωτερικών, αν και αρνήθηκαν να δώσουν λεπτομέρειες, εκτός από το να πούν ότι από τις 7 Οκτωβρίου όλα τους έχουν επικεντρωθεί στην ανάδειξη του πλήρους φάσματος των απειλών που προέρχονται από το Ιράν και στην ανάγκη να σταματήσει το Ιράν την οριζόντια κλιμάκωσή του.
Έχει αρχίσει και γίνεται πλέον, εντείνεται ο προεκλογικός αγώνας. Λέει ότι θα είναι φέτος κατά 6 ημέρες λιγότερος από το 2020, τότε ήταν 243 ημέρες. Τα προβλήματα τα γνωστά, ο Τραμπ μιμείται τον Biden, είτε που χάνει τα λόγια του είτε που πέφτει. Τώρα είναι αυτό επίπεδο πολιτικού, θα μου πείτε, κοίτα τα χάλια σου. Εντάξει. Απ' την άλλη πλευρά τα επιτελεία και των δύο καταγράφουν τα πάντα. Άμα βρουν κάποιος είπε κάτι στραβό, το αναδεικνύουν, γιατί αυτό είναι το πρόβλημα. Πάντως θα κοστίσουν, λέει, 10 δισεκατομμύρια δολάρια οι εκλογές. 10 δισεκατομμύρια δολάρια. Η κυβέρνηση των ΗΠΑ παρότρινε τον Παναμά να εκδιώξει από το νεολόγιο του τα ιρανικά πλοία που έχουν εγγραφεί στο νεολόγιο του Παναμά και φέρουν παναμέζικη σημαία, υποσημαία Παναμά. Υπόψη είναι ότι το νεολόγιο του Παναμά έχει πάνω από 8.000 πλοία. Είναι ένα από τα πιο δημοφιλή νεολόγια στον κόσμο. Γιατί, λέει, τα χρησιμοποιούν για να παραβιάζουν το εμπάργο. Έχουμε τη δίκη του γιου του Biden, ο οποίος θα δικαστεί για παράνομη οπλοκατοχή, όπως επίσης και για φοροδιαφυγή. Και είναι ένα θέμα το οποίο θα απασχολήσει τις εκλογές, την προεκλογική περίοδο, γιατί όπως καταλαβαίνετε το χρησιμοποιούν οι αντίπαλοι. Επίσης το δικαστήριο της Τζόρτζια αθώωσε τον Τραμπ για τις 5 από τις 6 κατηγορίες που κατηγορούνται για απόπειρα ανατροπής του εκλογικού αποτελέσματος. Αμερικανός αξιωματούχος δήλωσε ότι οι ΗΠΑ δεν έχουν καμία ένδειξη ότι η Ρωσία ετοιμάζεται να χρησιμοποιήσει πυρηνικά όπλα στην Ουκρανία. Απάντηση σε αυτό που είπε ο Πούτιν χθες, ότι είμαστε έτοιμοι. Το CNN, επικαλούμενο πηγές κυβερνητικές, είπε ότι οι αξιωματούχοι του Λευκού Οίκου σχεδιάζουν να συναντηθούν με ηγέτες της αραβικής, μουσουλμανικής και παλαιστινιακής κοινότητας στο Σικάγο σήμερα. Έσφιξαν τα γάλατα. Οι Ηνωμένες Πολιτείες προετοιμάζουν το στρατό για να υπερασπιστεί την κυριαρχία στην Αρκτική, αναφέρει η πύλη Business Insider. Έκανε νέα στρατηγική ο Αμερικανικός στρατός για διεξαγωγή πολεμικών επιχειρήσεων σε ψυχρά κλίματα και το Φεβρουάριο πραγματοποίησε ασκήσεις μεγάλης κλίμακας προκειμένου να προσαρμοστεί ο στρατός σε ακραίες συνθήκες. Το έχουμε πει εδώ, το επόμενο πεδίο γεωπολιτικής αντιπαράθεσης θα είναι στην Αρκτική. Πάμε στο τελευταίο, αν και ήδη έχει τελειώσει ο χρόνος, να πούμε έστω και τα επιγραμματικά. Γενικός Γραμματέας του ΝΑΤΟ Στόλτεμπεργκ: θα ήταν σοβαρό ιστορικό λάθος να αφήσουμε τον Πούτιν να κερδίσει. Παραδέχθηκε ότι οι επιθέσεις σε πλοία του στόλου του ευξήνου πόντου του Ρωσικού πραγματοποιήθηκαν από πυράβλους που προμήθησε το ΝΑΤΟ στην Ουκρανία. Και γιατί αυτό είναι εμπλοκή, γιατί το παραδέχθηκε, δεν κατάλαβα. Το Γερμανικό Κοινοβούλιο απορρίπτει σχέδιο ψηφίσματος για την εκ νέου προμήθεια πυράβλων Τάουρος, όχι εκ νέου και άλλη φορά του απέρριψε, για την προμήθεια πυράβλων Τάουρος στην Ουκρανία. Διάβασα τι είπε ο Σόλτς, είπε εμένα η αποστολή μου είναι να αποτρέψω εμπλοκή της Γερμανίας στην Ουκρανία και σε έναν πόλεμο ενδεχόμενο μεταξύ Ρωσίας και Γερμανίας. Ο ιστότοπος της Ρωσικής Κεντρικής Εκλογικής Επιτροπής έχει υποστεί 12 εκατομμύρια επιθέσεις από hackers από τότε που ξεκίνησε η εκστρατεία για τις προεδρικές εκλογές και λέει μπορούμε να φανταστούμε τι θα γίνει αυτές τις 3 μέρες που είναι οι εκλογές, 15 με 17 Μαρτίου. Ο Μετβέντεφ είπε διάφορα, τώρα δεν χρειάζεται να τα πούμε. Οι βρετανικές μυστικές υπηρεσίες εκτιμούν ότι η Ρωσία θα επικεντρώσει τις επιχειρήσεις δυτικά της Αυντέιβκα και της Μαρίνκα. Αυτές οι περιοχές αντιπροσωπεύουν το 60% των αναφερομένων ρωσικών επιθέσεων τις τελευταίες 4 εβδομάδες. Η Ουκρανία κατέστρεψε το 12% της ρωσικής ικανότητας διήλυσης πετρελαίου σε 2 μέρες, σύμφωνα με τον Bloomberg, που χτύπησε τα 3 δηληστήρια. Είχαμε περίπου 36 drone επιθέσεις με μη αποδρομένα αεροσκάφη της Ρωσίας. Τα 22 καταρρίφθηκαν στο Χάρκοβο, στο Σούμι, στο Μικολάιεφ και στο Ντνίπρο. Έγιναν κάποιες ζημιές. Ο Σόλτς είπαμε ότι λέει δεν έχω ευθύνη να μην εμπλακεί η Γερμανία στον πόλεμο Ουκρανίας-Ρωσίας. Αντιδρούν οι χριστιανοτάδε εκεί.
Ο Πούτιν είπε κάθε ψήφος που ρίχνετε έχει αξία, ελάτε να... Οι ψηφοφόροι θέλουν μια ισχυρή Ρωσία, μια ελεύθερη Ρωσία και κάλεσε τους πολίτες σε όλη τη ρωσική επικράτεια να ψηφίσουν. Μετά τη σημερινή προειδοποίηση της Μόσχας ότι ο πόλεμος στην Ουκρανία θα μπορούσε να ξεφύγει από κάθε έλεγχο και να επεκταθεί γεωγραφικά λόγω των άστοχων ενεργειών μιας ή δύο χωρών μελών του ΝΑΤΟ, τη Γαλλία εννοεί, η εκπρόσωπος του Ρωσικού Υπουργείου Εξωτερικών Μαρία Ζαχάροβα προέτρεψε τη Δύση να εγκαταλείψει την ιδέα ότι θα μπορούσε να νικήσει στρατηγικά τη Ρωσία. Συγκεκριμένα, η Ζαχάροβα κατηγόρησε τη Δύση ότι βαδίζει στο χείλος της Αβύσσου και με τις ενέργειές της στην Ουκρανία οθεί προς τα εκεί και τον υπόλοιπο κόσμο. Υπερψηφίστηκε στη Γαλλία με 372 ψήφους υπέρ και 99 κατά διμερή συμφωνία ασφάλειας με την Ουκρανία, με βάση την οποία θα μπορέσει η Γαλλία μάλλον να στείλει στρατεύματα. Είδα σήμερα ένα βίντεο με τον Ζελένσκι που είπε γαλλικά στρατεύματα θα έρθουν στο ουκρανικό έδαφος. Ο Σίρσκι, ο αρχηγός του στρατού Ξηράς, του αρχηγός του ΓΕΘΑ, του Γενικού Επιτελείου της Ουκρανίας, έκανε δηλώσεις και είπε η κατάσταση είναι δύσκολη στο ανατολικό μέτωπο, υπάρχει λέει μια κάμψη των επιθέσεων αλλά παραμένει δύσκολη. 5 δισεκατομμύρια δολάρια στρατιωτική βοήθεια στην Ουκρανία θα δώσουν, συμφώνησαν χθες Τετάρτη οι χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης να δώσουν στην Ουκρανία. Η Αυστρία απελάβει 2 Ρώσους διπλωμάτες, θα απαντήσει με αντίπεινα η Ρωσία. Η Ζαπορίζια, το πυρηνικό εργοστάσιο της Ζαπορίζια δέχθηκε μία επίθεση σε κρίσιμη εγκατάσταση, λένε οι Ρώσοι, από τους Ουκρανούς και είχε μία, είπα, έχω τη συνέντευξη όλη του Πούτιν, δεν χρειάζεται να την πούμε τώρα. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Βαρβάτο το δελτίο νομίζω. Θα μου πείτε, αν δεν μπενέψεις τα γένες σου, τι λέει θα πέσει να σε πλακώσει. Λοιπόν, αυτά. Καλή νύχτα, να είστε όλοι και όλοι καλά.